Λοιπόν, Δημήτρη εδώ, το θέλω από αυτή την πλευρά λίγο να ρίξω, να φύγουν τα λάδια για να μπορέσουμε να κάνουμε διάγνωση ότι γίναμε χάλια. Και πάμε να το πλύνουμε, να δούμε τι θα δούμε. Wow. Παρόλο που έχει τα γάντια. Όπως βλέπεις έχει φύγει αρκετό, για να μην πω όλο. Κοίτα, λάμπα είναι. Δημήτρη, είναι καθαρό να ξέρεις. Θα ρίξουμε λίγο ακόμα να φύγει και από εδώ γιατί δεν έβλεπα λίγο μέσα. Αλλά κοίτα, δηλαδή το μοτέρ σου μέσα βλέπεις. Φαίνονται χιαστοί. Κάνουμε μια μέτρηση. Πρόχειρη. Πάμε να το βάλουμε πάγκο να φέρουμε καπάκι. Ένα γρήγορο πλύσιμο για να μπορέσουμε να λύσουμε λίγο δύο βαλβίδες που θέλω για να δούμε τι γίνεται με τους οδηγούς και να πούμε τι θα κάνουμε. Θα βγάλουμε τη λάσπη από το καπάκι, τη λαδίλα. Κάτσε να δούμε τι έχουμε κάνει. Πώς το βλέπεις, το συμμόρφωσε μπάμε. Λοιπόν, πάμε να λύσουμε τώρα στο μηχάνημά μας μία και μία βαλβίδα, μάλλον δύο και δύο από εδώ από ένα κυλίδρο. Να δούμε.